Οι δουλειές είναι ρώσικη ρουλέτα, φίλε. Όλα είναι στον αέρα. Είναι απίστευτο. Ρώσικη ρουλέτα που με σκότωσε. Εγώ έκανα αυτό που με διέταξες. Και ξέρεις κάτι, δεν έχω κανένα πρόβλημα να πάω πάνω και να τα πω όλα στον ξαδερφό σου. Όχι, όχι. Ας αφήσουμε στην άκρη τις απειλές, γιατί ξέρεις ότι δεν μ' αρέσουν. Επομένως θα τα αφήσεις όλα πάνω μου. Αυτά τα χέρια έχουν δύναμη. Την επόμενη εβδομάδα, μόλις φτιάξουν όλα, θα σε φωνάξω. Και τώρα εξαφανίσου. Να σου βάλω, μικρή μου, κι άλλο πάγο? Όχι, είμαι καλά. Καλά είσαι? Εντάξει. Ω, κοίτα πως ξεπρίστηκε. Πονάς πολύ? Πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Τώρα σε πονάει πολύ λίγο. Θα δεις ότι την επόμενη εβδομάδα θα είσαι καλά. Θα αρχίσεις την προπόνηση και τους αγώνες σου και όλα θα είναι καλά. Ντάλμα, αν ο Κίκης έστειλε για να με καλοπιάσεις, θα θυμώσω πολύ. Γιατί το λες αυτό, καλή μου? Ξέρεις ότι στα λέω όλα αυτά για να σε κάνω να νιώσεις καλά. Το ξέρω, συγχώραμε. Το ξέρω, συγχώραμε. Εξάλλου ξέρεις ότι εγώ πάντα παίρνω το δικό σου μέρος. Και ξέρεις τι λέω σε όσους με ρωτάνε τι είσαι για μένα? Ξέρεις, μικρή μου, τι λέω σε όλους αυτούς? Ότι εσύ είσαι η χαρά μου, το κοριτσάκι μου. Μα μου είσαι η κόρη που ποτέ δεν απέκτησα. Θέλω μια καλύτερη ζωή, Ντάλμα. Και για σένα και για τον Κίκε. Ακόμα και για τη γυναίκα που με εγκατέλειψε το θέλω αυτό. Ξέρω, αγάπη μου, το ξέρω και θα τα καταφέρεις. Το ορκίζομαι. Και ξέρεις γιατί? Γιατί είσαι καλή. Γιατί είσαι πολύ όμορφη, γιατί είσαι πολύ εργατική, γιατί είσαι ένα κομμάτι μάλαμα. Μα τι συμβαίνει, Μαϊμού, τι συμβαίνει? Σου μιλάω, πού πας? Πού... Αν είναι δυνατόν, θα σπάγα το πόδι μου. Ποια ηλίθεια άφησε αυτόν εδώ τον κουβά εδώ στη μέση της αυλής? Θα σκοτωθεί κανένας άνθρωπος, αμάντια. Τι συμβαίνει, ποια είπες ηλίθεια? Για πες μου να σε σπάσω στο ξύλο. Ο κουβάς είναι δικός σου. Ναι, δικός μου είναι, γιατί? Τότε σένα είπα ηλίθια, ψωνάρα, ψωνάρα. Θα ζω χαρούμενη. Ποια νομίζεις να με σκοτώσεις, βλαμμένη, Θα σε πιάσω από τα μαλλιά. Άντε πήγαινε, άντε μπράβο. Τι λες εσύ τώρα? Μην κάνεις την έξυπνη και δώσε μου πίσω τα χρήματα που μου χρωστάς. Έτσι. Λοιπόν, είσαι πολύ ανέστητη. Πάρα πολύ ανέστητη. Μα πώς μπορείς να μου στάς τα χρήματα μπροστά στην κοπέλα, αφού ξέρεις ότι θα σου τα επιστρέψω? Ξέρεις πότε θα στα επιστρέψω? Όχι τώρα. Όταν γίνεις επιτέλους άνθρωπος. Κουφιοκέφαλη. Όταν γίνω άνθρωπος, άντε από εδώ πέρα, ρε ψωνάρα που το παίζεις και εσύ γιατί της δίνεις σημασία, μου λες? Γιατί δουλεύω και κουράζομαι. Αχ, τώρα που ανέφερες για τη δουλειά. Αχ, συγχώρα με, μικρή μου, έχεις δίκιο, ναι, δεν σε ρώτησα. Πώς τα πήγες στο μάτς, αλήθεια, πώς τα πήγες? Μαύρα χάλια. Έχασα. Πονούσε το χέρι? Αυτό. Αχ, μαϊμού, καλά, δεν πειράζει. Απλώς ήθελα να σε ρωτήσω για κάτι. Αν είναι δυνατόν συναγερμό, έχει αυτό στην κοιλιά του. Μόλις με δει αρχίσουν οι διαταγές. Φέρε το κουφά, φέρε το φαγητό, φέρε το ένα, φέρε το άλλο. Αμάν πια δεν μπορώ τώρα! Ήπερλι. Τι θέλεις? Πίσω! Ήθελα μονάχα να σε ρωτήσω κάτι σχετικά με τη δουλειά σου. Τι θέλεις από τη δουλειά μου? Εκεί που εργάζεσαι εσύ, έχει καμιά δουλειά και για μένα? Θέλεις? Α, βλέπεις τι είσαι. Πόσες φορές πρέπει να σου το πω? Γρήγορα πάμε. Έλα, σε παρακαλώ, δεν πρέπει να μπαίνεις σε αυτό το δωμάτιο. Βλέπεις. Καλά, το μόλις Φύγε γρήγορα. Γεια σου, Ρόζα. Γεια σου, Ρόζα, τι κάνεις? Κάνετε? Πώς είσαι? Καλά. Όλα καλά? Χαίρομαι που σε βλέπω. Κι εγώ χαίρομαι. Θα φάμε τίποτα? Φυσικά, η Δεσποινής με ειδοποίησε. Ωραία. Μόνο που πρέπει να περιμένετε. Κανένα πρόβλημα. Γεια σου, Τόνι. Γεια σου, Χουάν, πώς είσαι? Πώς είσαι? Μέσα γρήγορα. Επιστρέφω αμέσως. Εντάξει. Τώρα εσύ και εγώ. Όχι, στάσου. Πρέπει να σου πω κάτι που μου συνέβη στην τράπεζα. Όχι, μετά να μου πεις. Όχι, στάσου. Μόλις βγήκα από την τράπεζα, έπεσα πάνω σε μία με μια κάμερα. Μου λέει, Λουτσία, είναι αλήθεια πως εσύ και ο Χουάν τσακωθήκατε? Μα τι την νοιάζει αυτή την ηλίθεια? Περίμενε. Άκου, της λέω, όχι καμιά σχέση. Ο Χουάν είναι στην Αμερική γιατί κάνει ένα μάστερ. Είμαστε Εντάξει, πάρα πολύ πάμε στην καλά. Περίμενε. Δεύτερη ερώτηση. Πότε παντρευόσαστε? Της λέω, μόλις έρθει ο Χουάν θα παντρευτούμε. Εσύ το είπες αυτό? Όχι, χάζε. Σιγά μην της πω κάτι τέτοιο. Μια πλάκα σου έκανα, δεν έγινε τίποτα. Ξέρεις τι θα κάνουμε? Τι? Θα πάμε πάνω. Πριν από το φαγητό. Πριν και μετά το φαγητό.
Τι έγινε, Τάνο? Τι κάνεις? Είναι αργά. Θα πιούμε κανένα ποτό? Σε τύλιξε η φωτιά και δεν έκανες τίποτα? Και κάποιος πήγε να σε σώσει, ποιος ήταν? Δεν ξέρω, φίλε. Ήταν ένα όνειρο. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, Μήπως επειδή έφυγες από τις πίστες έγινες λίγο μαλθακός? Λοιπόν, πες μου, για ποιο λόγο δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω στις πίστες, Τι να πω, Τάνο. Μετά το ατύχημα της Άντριας έχασα το κίνητρο. Τι να πω. Τους χρόνους, τις προπονήσεις. Μα της άρεσε πάρα πολύ. Όχι, δεν της άρεσε. Δεν της άρεσε. Έλεγε ότι της άρεσε για να με συνοδεύει. Αλλά πέθανε από το φόβο. Έπειτα και ο Όμιλος με είχε απορροφήσει με τις συσκέψεις, με τα προβλήματα. Αυτό σου λέω. Ευκαιρία να ξεσκάσεις, να γκαζώσεις για μια ακόμη φορά στη ζωή σου. Α, τέλειο. Κοίτα τι ωραίο που είναι. Δεν ξέρεις πόσο τρέχει. Δεν θέλεις να πας μια βολτίτσα? Στο καλό. Τι κάνεις, Ντάλμα? Μα τι συμβαίνει, τι ώρα είναι? 6:30. Μα έπεσες από το κρεβάτι σου, εσύ τι συμβαίνει, τι έπαθες? Σιγά, Ντάλμα, δεν θέλω να μας ακουσοκίκε. Μην ανησυχείς γι' αυτό, έτσι τύφλα που ήρθε χθες βράδυ σιγά μην ακούσει τίποτα. Πάλι ξημερώματα ήρθε. Μη στεναχωριέσαι, μαϊμού, το ξέρουμε καλά. Τι θες, έλα πες. Να, η Κίμπερλι χθες μου είπε ότι ίσως μπορεί να μου βρει μια δουλειά εκεί που εργάζεται αυτή. Αλήθεια, πολύ καλά σου εξηγήθηκε. Και τι δουλειά θα είναι? Σε ένα γραφείο. Δεν μπόρεσε να μου πει περισσότερα, μόνο ότι είναι πολύ καλή εταιρεία. Πως πρέπει να πάω καλά ντυμένη. Πρέτα πόρτε, νομίζω είπε. Νομίζω ότι έτσι το λένε. Πάντως την πατήσαμε, γιατί ούτε εσύ ούτε εγώ έχουμε καλά ρούχα. Καλά, γι' αυτό ήρθα εδώ, μήπως σκεφτείς κάτι εσύ. Καλά, άσε με να σκεφτώ, άσε με να σκεφτώ. Κάτι σκέφτηκα, αλλά δυστυχώς πρέπει να ζητήσω χάρη από αυτή τη χαζή. Λούνα! Ναι, πάμε. Λούνα! Ξύπνα! Λούνα! Καλό πάθατε τέτοια ώρα, μου λέτε. Τι, έπιασε φωτιά το σπίτι, μπήκανε κλέφτες, τι συμβαίνει? Μη λες ανοησίες, περίμενε. Σε θέλω γιατί η μικρή χρειάζεται τη βοήθειά σου, μια χάρη δηλαδή. Πρέπει να πάει σε μια δουλειά και ξέρεις τι συμβαίνει. Δεν έχει ρούχα και η μόνη που έχει ρούχα σε αυτό το μέρος δεν παίρνω εύκολα στροφές. Κάτσε, τι ρούχα θες, δεν καταλαβαίνω, μίλα πες. Καλέ, εκείνο το μαύρο φόρεμα που έχεις με τις πουλιες, αυτό που φοράς όταν σε φωνάζουν από τα κανάλια. Α, το Versace. Ναι, αυτό. Άντε, δώσ' της το. Καλά. Άντε. Καλά, εντάξει, αλλά επειδή είσαι εσύ, εντάξει, θα το προσέχεις γιατί είναι πολύ ακριβό φόρεμα. Φυσικά, αφού ξέρεις ότι κάνω μπάνιο κάθε μέρα, τι λες. Εντάξει, περίμενε ένα λεπτό. Σε ευχαριστώ, Λούνα, σε ευχαριστώ πάρα ευχαριστώ, πολύ. Λούνα. Γιατί το είπα αυτό, σε περνάει για βρωμιάρα? Μην πεις κουβέντα στον Κίκε. Αυτό μας έλειπε. Μην ανησυχείς για καμιά χαζή. Με πέρασες. Πάω να κοιμηθώ τώρα γιατί με σήκωσες πολύ νωρίς, Άντε. μαϊμού. Θα είσαι μια Ευχαριστώ. κούκλα, πιο όμορφη από ό,τι είσαι. Μην είναι και κολλητό γιατί έχω κοιλιά. Otra vez. Para los pibes. Qué chica tan bonita, qué chica tan bonita. Lástima que sos muy loquita. Qué chica tan preciosa, qué gata tan hermosa. Ετοιμάζει τα μάξι του Τζόρτζιο και ο Μαρτίν τι λέει? Τίποτα δεν είπε. Αν τυχόν μάθει ο Αλμπέρτο ότι μου το έδωσε, θα με σκοτώσει, έτσι. Εσένα θα σκοτώσει. Εμένα θα σκοτώσει. Χουάν, κάνε 2 βόλτες αργά και μετά ξεκίνα, ναι. Ναι, ξέρω. Πρόσεξε γιατί η μηχανή είναι καινούρια. Μην μου το Μίλας διαλύσεις. αηδίες. Ναι, εγώ στο δάνεισα και το έχω ήδη μετανιώσει. Χουάν, να το Να το προσέχεις. Άντε. Πώς λέτε.
Καλημέρα. Γεια, Ρόζα, τι κάνεις? Πολύ καλά, ευχαριστώ. Ο Χουάν? Δεν τον έχω δει καθόλου από το πρωί. Να σας ετοιμάσω πρωινό, δεσποινής. Όχι, ευχαριστώ, Ρόζα. Όχι, άργησα ήδη πολύ. Με πήρε ο ύπνος εδώ. Ο Χουάν ήταν κουρασμένος και δεν μπόρεσε να με πάει. Ρόζα, να σε ρωτήσω κάτι. Όταν ο Χουάν έλειπε, του τηλεφώνησαν μήπως άγνωστοι άνθρωποι ή περίεργοι? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Αν τον πήρε καμιά γυναίκα? Όχι, από όσο θυμάμαι, όχι. Λυπάμαι πολύ, αλλά αυτές τις πληροφορίες τις δίνω μόνο στο Χουάν, αποκλειστικά στο Χουάν. Πείτε μου, θέλετε τώρα να σας φέρω πρωινό? Όχι, Ρόζα, ευχαριστώ. Γεια σας τότε. Στο καλό. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς και μαζεύτηκαν τόσα όμορφα κορίτσια στο γραφείο? Να ψάχνουμε για μια νέα γραμματέα. Πάρτες όλες. Έκανα μια έρευνα για τον Εριάρτε. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Μιγγέλ. Μη βλέπεις φαντάσματα εκεί που δεν υπάρχουν, Αλφρέντο. Ο Μιγγέλ είναι εξαδερφός μου. Ποτέ δεν θα έκανε κάτι για να βλάψει εμένα ή την εταιρεία. Επίτρεψέ μου να διαφωνήσω. Όχι, δεν θα στο επιτρέψω. Είναι η μόνη οικογένεια που έχω. Α, εντάξει. Αφού χρειάζεσαι τόσο πολύ μια οικογένεια. Τι? Λέω, μήπως ήρθε η ώρα να φτιάξεις τη δική σου οικογένεια. Ώρες κάνεις σαν τη μάνα μου, το ξέρεις. Όχι, δεν είμαι η μάνα σου. Ανησυχώ για σένα. Προσπάθησα, φίλε. Ήθελα να κάνω την οικογένειά μου και το ξέρεις. Ναι, αλλά πάνε 7 χρόνια από τότε που η Άντρια. Θα το πεις ή δεν θα το πεις? Δεν μπορώ. Καλημέρα, πώς είστε σήμερα? Καλημέρα. Πρέπει να είσαι χαρούμενη που έχεις τόσες γυναίκες να γδάρεις, έτσι? Δεν γίνεται γιατί όλες έχουν κάνει πλαστική, Χουάν. Η πιο νέα είναι 35. Τόνι Μπότοξ με περιμένουν πίσω από αυτή την πόρτα. Τι θα ήθελες, Μερσέντες? Πήρε η Τερέζα Χίλ από το ίδρυμα. Α, τι είπε? Είναι χάλια. Έπεσε το ταβάνι της τραπεζαρίας στο κεφάλι τους. Άντε. Κοίτα τι γίνεται εδώ, κοίτα τι γίνεται, Θεέ μου, κοίτα πώς γίναμε. Τουλάχιστον δεν υποχώρησε η στέγη, για όνομα του Θεού. Για σταματήστε με την μπάλα, το μόνο που μου έλειπε να μου σπάσετε το τζάμι. Καλά. Όχι αυτός. Έλα, κόκκι. Καλά. Εντάξει. Λάουρα. Τι συμβαίνει? Έλα. Τι? Έλα σου λέω. Βάψ' την εσύ τώρα. Τι συμβαίνει?